Πάμε να δούμε μαζί τι έχουμε κάνει. Δεν έχει παγώσει πολύ καλά, έτσι. Ξέρετε ότι όλα τα παγωτά, εάν θέλετε να τα σερβίρετε, πρέπει να τα αφήνετε από την κατάψυξη έξω ένα 5 λεπτό, ένα 10 λεπτό για να μπορέσετε να σερβίρετε. Παρ' όλα αυτά όμως εγώ θα σας δείξω, κοιτάξτε. Έχει σφίξει αρκετά. Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε παγωτό χωρίς γαλακτοκομικά, χωρίς αυγά, χωρίς βούτυρα, χωρίς φρούτα. Έτσι, είναι ένα φανταστικό παγωτό το οποίο το δοκιμάζω αρκετό καιρό και σήμερα μπορώ να σας το δώσω. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από που με βλέπετε και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Σαν βάση θα χρησιμοποιήσουμε γάλα καρύδας. Το γάλα καρύδας δεν έχει τόσο ιδιαίτερη γεύση, έτσι δεν είναι δυνατό, δεν θα σας μυρίζει. Μπορείτε να του δώσετε ό,τι άρωμα θέλετε. Το πουλάνε σε όλα τα σούπερ μάρκετ, έτσι είναι κονσέρβα των 400 γραμμαρίων γάλα καρύδας. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε τώρα να σας δείξω το παγωτό. Σε ένα βαθύ τηγάνι ή μία κατσαρόλα θα βάλουμε 1200 γραμμάρια γάλα καρύδας. Κοιτάξτε πόσο πασχύρευστο είναι. Έτσι, είναι 3 κονσέρβες. Δεν θα μου ανάψετε τη φωτιά, γιατί θα κάνουμε κάποια προεργασία. Το έχω δοκιμάσει 3-4 φορές το παγωτό και γίνεται φανταστικό. Στις 3 συσκευασίες κονσέρβας θα βάλουμε 30 γραμμάρια νησεστέ. Θα προσθέσουμε 300 γραμμάρια ζάχαρη. Σας έχω κάνει τη συνταγή έτσι για να μπορέσετε να τη σπάσετε σε μία εάν θέλετε. Εντάξει. Θα ανακατέψω να διαλυθεί το νησεστέ πρώτα και η ζάχαρη. Δεν έχουμε ανάψει τη φωτιά μας. Πρώτα θα τα διαλύσουμε αυτά και μετά θα ξεκινήσουμε. Αφού ανακατέψαμε τη ζάχαρή μας και το corn flour νησεστέ στο μείγμα μας, ανάβουμε τη φωτιά μας full. Έτσι. Ανακατεύουμε λίγο για να είμαστε σίγουροι ότι έχει ανακατευτεί το νησεστέ, γιατί αυτό μας ενδιαφέρει. Στην ουσία όχι η ζάχαρη θα λιώσει έτσι κι αλλιώς. Και περιμένουμε τώρα, ανακατεύοντας συχνά, να έρθει βρασμός. Ο χρόνος που θα χρειαστείτε δεν είναι πάνω από 5 λεπτά για να το φτιάξετε. Έτσι, θέλει λίγο υπομονή, θέλω να μου ανακατεύετε συνέχεια για να μην σας κολλήσει. Θα χρειαστούμε σίγουρα αντικολλητική κατσαρόλα, έτσι, και ανακατεύουμε συνέχεια για να μην μας κολλήσει κάτω στον πάτο. Μόλις αρχίσει και πάρει την πρώτη βράση, θα σταματήσουμε, θα κλείσουμε τη φωτιά μας. Έτσι, ωστότε όμως ανακατεύεται συνέχεια. Με το που θα κλείσουμε τη φωτιά μας θα του δώσουμε άρωμα. Άρωμα μπορείτε να του δώσετε ό,τι θέλετε. Έτσι, μπορείτε να του δώσετε φράουλα, μπορείτε να του δώσετε φιστίκι, σοκολάτα, κακάο, ό,τι θέλετε. Εγώ σας δείχνω τη βάση και από εκεί και πέρα εσείς θα κανονίσετε τι γεύση θέλετε να του δώσετε. Υπάρχουν αυτά τα σιρόπια που πουλάνε στο εμπόριο που είναι για παγωτά, μπορείτε να βάλετε τέτοιο για να του δώσετε άρωμα. Βγαίνει νομίζω σε καραμέλα, σοκολάτα και φράουλα. Και βύσσινο. Μπορείτε το συγκεκριμένο παγωτό να το φτιάξετε με φρουκτόζη, έτσι, είτε με στέβια 1/1. Βασικά θέλουμε να πήξει λίγο το νησεστέ μας, το corn flour, το ίδιο πράγμα είναι, δηλαδή είτε corn flour βάλετε είτε νησεστέ βάλετε, το ίδιο πράγμα είναι, την ίδια δουλειά θα μας κάνει. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, το σβήνουμε από τη φωτιά. Αν θα δείτε έχει ήδη ξεκινήσει και γοχλάζει, άσχετα αν εγώ το ανακατεύω. Και εδώ θα του δώσετε το άρωμα. Εγώ θα βάλω 2 βανίλιες. Ανακατεύουμε. Το έχω φτιάξει αρκετές φορές, γίνεται πάρα πολύ ωραίο. Έτσι, και σίγουρα δεν έχει γαλακτοκομικά, που πολλοί δεν μπορείτε να φάτε. Με το που ξεκινάει να πάρει βράση κλείνετε τη φωτιά. Δεν θέλουμε να βράσει. Βλέπετε ήδη έχει αρχίσει σε μένα, ναι. Παρότι έχω κλείσει τη φωτιά, το αφαιρούμε. Θα πάρουμε ένα πυρέξ. Θα ρίξουμε μέσα το μείγμα μας.
Έτσι, μπορείτε να το βάλετε και σε πλαστικό, δεν μας ενδιαφέρει το σκεύος. Αυτό που θέλω τώρα να κάνετε είναι να πάρετε μία μεμβράνη και να την ακουμπήσετε πάνω στο παγωτό. Είναι σημαντικό γιατί δεν θέλουμε να μας κάνει πέτσα. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι απλά να ακουμπήσουμε τη μεμβράνη μας επάνω στο παγωτό. Εντάξει, θα μου το αφήσετε τώρα μισή ωρίτσα εκτός ψυγείου και μετά θα μου το βάλετε κατάψυξη, έτσι. Θέλουμε τουλάχιστον για 2-3 ώρες να ψιλοκρυώσει για να μπορέσουμε να το χτυπήσουμε. Έμεινε το παγωτό μας αρκετή ώρα στην κατάψυξη. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να παγώσει γύρω γύρω και εδώ να είναι μαλακό. Εντάξει. Τώρα, όσες κυρίες έχετε μίξερ κουζινομηχανή θα το βάλετε σε κουζινομηχανή. Όσες κυρίες κύριοι έχετε μίξερ χειρός θα το κάνετε εκεί. Είμαστε έτοιμοι. Θα το χτυπήσετε τουλάχιστον από 7 λεπτά έως 10 λεπτά. Θέλουμε να λιώσει ξανά και να δημιουργηθεί όγκος. Πάμε να δούμε τι κάναμε. 10 λεπτά χτύπημα. Κοιτάξτε πως έχει γίνει. Το μεταφέρουμε πάλι στο μπολ που το είχαμε. Θυμάστε που ήταν πριν το χτυπήσουμε? Ήταν κάπου εδώ. Ήταν κάπου εδώ. Κοιτάξτε πόσο όγκο έχει πάρει τώρα λόγω του χτυπήματος. Μαζεύω όλο το παγωτό. Θα πάρουμε πάλι τη μεμβράνη. Αυτή που είχαμε χρησιμοποιήσει και πριν. Θα την βάλουμε ξανά. Να κουμπάει επάνω στο παγωτό. Λοιπόν, όπως είναι τώρα με τη μεμβράνη θα μπει στην κατάψυξη. Έτσι, σε αυτό το σημείο μπορείτε να του βάλετε ό,τι θέλετε μέσα. Δηλαδή μπορείτε να του βάλετε κεράσι, βύσσινο, σιρόπι, μπισκότο, οτιδήποτε θέλετε, έτσι. Το αφήνετε, το βάζετε με τη μεμβράνη μέσα στην κατάψυξη και το αφήνετε να κρυώσει καλά. Λοιπόν, όταν είναι έτοιμο θα το βγάλω για να το δείτε. Πάμε να δούμε μαζί τι έχουμε κάνει. Δεν έχει παγώσει πολύ καλά, έτσι. Ξέρετε ότι όλα τα παγωτά, εάν θέλετε να τα σερβίρετε, πρέπει να τα αφήνετε από την κατάψυξη έξω ένα 5 λεπτό, ένα 10 λεπτό για να μπορέσετε να σερβίρετε. Παρ' όλα αυτά όμως εγώ θα σας δείξω. Κοιτάξτε. Έχει σφίξει αρκετά. Θέλει κι άλλο, έτσι, σερβιρισμένο και έτοιμο, θα το δείτε στην αρχή του βίντεο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!